Παρερχόμαστε, κυρίες και κύριοι, στο θέμα το οποίο είχαμε προαναγγείλει. Θα πάμε πρώτα στον Παναγιώτη τον Καπαρή, ο οποίος μεταξύ άλλων παρακολουθεί από το πρωί στη Βουλή και την συνεδρία της Επιτροπής Άμυνας για το θέμα ακριβώς της θητείας και πώς ορισμένοι υπηρετούν αυτή τη θητεία. Παναγιώτη, σε ακούμε. Καλό μεσημέρι από την Βουλή. Δύο βασικά ήταν οι αποφάσεις που έλαβε η Επιτροπή Άμυνας της Βουλής ώστε να σταματήσει η ευνοϊκή μεταχείριση στρατιωτών, οι οποίοι εντάσσονται στους καταλόγους των επίλεκτων αθλητών, αλλά κάθε άλλο παρά επίλεκτοι αθλητές είναι. Το πρώτο είναι να ετοιμαστούν νέοι κανονισμοί σε συνεργασία της Επιτροπής Άμυνας και του ΚΟΑ, στους οποίους θα υπάρχουν ξεκάθαρα κριτήρια για το ποιοι είναι οι αθλητές οι οποίοι λαμβάνουν μέρος σε διεθνείς αγώνες. Η Εθνική Φρουρά υιοθέτησε αυτή την ρύθμιση και αναμένει τον κατάλογο των αθλητών οι οποίοι θα ενταχθούν σε αυτά τα κριτήρια και θα απολαμβάνουν κάποια ωφελήματα από την Εθνική Φρουρά, περισσότερες εξόδους και διευκολύνσεις για τους αγώνες και για τις προπονήσεις. Την ίδια ώρα, όπως ανέφερε ο πρόεδρος της Επιτροπής Γιώργος Βαρνάβας, όσοι παρανόμησαν θα οδηγηθούν υποθέσεις τους ενώπιον του Γενικού Εισαγγελέα, ο οποίος θα έχει και την τελική λόγο για το πώς θα προχωρήσει και πώς θα τιμωρήσει αυτά τα ποινικά αδικήματα. Πάρη. Παναγιώτη, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για την ενημέρωση. Εδώ μαζί μας, κυρίες και κύριοι, ο κύριος Προκοπίου από πλευράς Δημοκρατικού Κόμματος, ο κύριος Κώστα από πλευράς ΑΚΕΛ και ο κύριος Μιχαηλίδης από πλευράς Δημοκρατικού Συναγερμού και οι τρεις μέλη της Επιτροπής Άμυνας. Καλώς ήρθατε, κύριοι. Και αν ακόμη η ιδεοντολογία επέβαλε διαφορετικά, θα αρχίσουμε από εσάς, κύριε Προκοπίου. Τα ξέρετε τα πράγματα εσείς. Σίγουρα. Πέστε μας λοιπόν τι συνέβαινε με βάση όλες αυτές τις πληροφορίες που έχετε σήμερα και πώς το διορθώνετε. Κύριε Ποταμίτη, εδώ και χρόνια ισχύουν κάποιοι κανονισμοί, κάποια ειδικά κριτήρια όσον αφορά τους αθλητές στρατεύσιμους. Ήδη, έτσι για ενημέρωση, υπάρχουν 4 κατηγορίες. Είναι ο λόγος αθλητών, είναι οι επίλεκτοι αθλητές, είναι οι διεθνείς αθλητές και είναι οι σωματιακοί. Κάθε κατηγορία από αυτών υπάρχει ένας αριθμός στρατιωτών, αριθμό θέσεων και βάσει αυτών έχουν και κάποια ωφελήματα. Και να εξηγήσω, ο λόγος αθλητών είναι καθαρά γύρω στις 30 θέσεις και αυτοί είναι καθαρά υψηλού επίπεδου αθλητές, οι οποίοι ούτε μπαίνουν σε κλήρωση, είναι τοποθέτηση του κάθε στρατιώτη αυτού σε αυτόν τον λόγο και καθημερινώς εξυπηρετούνται για να ασχολούνται με τον αθλητισμό, τον οποίο είναι σε ψηλό επίπεδο. Η δεύτερη κατηγορία είναι η επίλεκτη. Τώρα, επιτρέψτε μας για να καταλαβαίνουμε. Για παράδειγμα, ένας ποδοσφαιριστής που μετέχει στην Εθνική Νέων είναι στον λόγο αθλητών. Όχι. Αυτοί είναι ατομικά αγωνίσματα. Μιλούμε για τον λόγο αθλητών. Αυτοί μπαίνουν, οι ποδοσφαιριστές, θα σας το εξηγήσω παρακάτω, μπαίνουν σε άλλη κατηγορία. Ναι, πέστε μας. Λόγος αθλητών 1. Μάλιστα. Η δεύτερη κατηγορία είναι οι επίλεκτοι αθλητές. Αυτοί είναι πάλι υψηλού επίπεδου και αυτοί οι στρατιώτες μπαίνουν και παίρνουν 80 μόρια πρημοδότηση. Άρα ένας στρατιώτης ο οποίος επιλέγεται ή μπαίνει σε αυτήν την κατηγορία, όταν θα μπει στην κλήρωση, όταν θα καταταγεί, με τα 80 μόρια σχεδόν 99,9%, αν μην πω 100%, τοποθετείται στη φρουρά προτίμησής του. Δηλαδή στον τόπο που διαμένει, αλλά παράλληλα και εκεί που είναι και η ομάδα του ή το σωματείο του για να αθλείται. Πόσοι είναι στον αριθμό? Αυτοί είναι στον αριθμό είναι 15 θέσεις. Μάλιστα. Και αυτοί παίρνουν 80 μόρια. Επιπλέον είναι οι διεθνείς αθλητές που λέμε αυτούς τους διεθνείς. Αυτοί οι διεθνείς είναι αυτοί οι οποίοι αγωνίζονται στα εθνικά συγκροτήματα μας, στις εθνικές ομάδες μας. Αυτοί πριμοδοτούνται με 40 μόρια και οι τελευταίοι... Οι διεθνείς πόσοι είναι? Οι διεθνείς. Αυτοί είναι 48 θέσεις. Και οι επίλεκτοι περισσότεροι, Γιώργο, είναι για κάθε άθλημα. Είναι για κάθε άθλημα το 15. Δηλαδή σύνολο
και η σωματιακή. Για το ποδόσφαιρο είναι περισσότερο. Ναι, σίγουρα είναι ανάλογα με κάθε ομάδα. Λιγότερη, 9 για παράδειγμα για την καλαθόσφαιρα. Για το ποδόσφαιρο σίγουρα είναι 25. Θα το πω πιο κάτω, φίλε Ανδρέα. Ναι, και η σωματική. Έχει κάνει κάποιο την πρόσθεση, ξέρουμε αριθμό συνολικά. Συνολικών είναι 306 αθλητές. Αυτή είναι όλο. Εξυπηρετούνται 306 αθλητές σε αυτές τις 4 κατηγορίες. Και καταλήγω στην τελευταία κατηγορία που είναι η σωματιακή, οι οποίοι δεν παίρνουν μεμόρια, αλλά είναι των ομάδων και αυτοί εξυπηρετούνται με 4 υπηρεσιακά. 3 υπηρεσιακά και 1 για τον αγώνα. Εκαλέσετε σήμερα διάφορες αρχές που ήταν εκεί. Μάλιστα. Και σωματεία εξ όσου γνωρίζουμε. Ναι. Και ανάλογα για το πρόβλημα που είχε. Είχαν για ορισμένα από αυτά τα σωματεία και δι' τους προέδρους τους. Είχαν τεθεί είχαμε δει κάποια δημοσιεύματα. Μάλιστα. Ότι μπήκαν παιδιά τους χωρίς να το αξίζουν και χωρίς να θρούνται και χωρίς να είναι αθλητοί. Χωρίς να είναι αθλητές, συγγνώμη. Αυτό πρόβλημα προέκυψε με την Κυπριακή, με την ΚΟΚ, την καλαθόσφαιρα. Εδώ προέκυψε το θέμα, εδώ υπήρξαν καταγγελίες. Ναι. Έγιναν παράπονα και πράγματι, ενώ το είχαμε και δει και σε προηγούμενη συνεδρία της Επιτροπής Άμυνας, διεφάνει και από την έρευνα που διεξήγαγε ο Κυπριακός Οργανισμός Αθλητισμού ότι ένας εξ αυτών, ο οποίος τοποθετήθηκε στην ομάδα των επιλέκτων, που το όφελος του ήταν η τοποθέτηση στον τόπο διαμονής του, αλλά παράλληλα και να παίρνει και 6 υπηρεσιακά τη βδομάδα, αυτός δεν ήταν καλαθοσφαιριστής, αποδείχτηκε, και ούτε καν είχε δελτίο υγείας. Έγιναν και για άλλες 2 καταγγελίες, αλλά τουλάχιστον αυτοί μπορούσαν να δικαιολογήσουν κάποια πράγματα. Αλλά αυτό είναι δεδομένο ότι δεν είναι. Μείνετε μέχρι εδώ, θέλετε, για να ακούσουμε και τον κύριο Κώστα. Είχαμε μια περίπτωση που από ό,τι φαίνεται αποδεδειγμένα δεν ενέπιπτε στις κατηγορίες που δικαιολογημένα υπήρχαν μέχρι τότε. Ασχέτως αν τώρα εσείς θα αλλάξετε κάτι ως Επιτροπή Άμυνας. Ποιος έδωσε την άδεια, ποιος έλεγξε, ποιος δεν έλεγξε, ποιος τον πρότεινε και πού είναι αυτή, κύριε Κώστα? Αν μου επιτρέπεις, αγαπητέ Πάρη, πρέπει να πούμε ότι γενικά έχει σπάσει το απόστημα. Είναι ένα πρόβλημα το οποίο ήταν διαχρονικό, δεν είναι κάτι το οποίο προέκυψε τώρα τελευταία. Φαίνεται ότι ανοίγοντας αυτόν τον. Ξέρετε, κύριε Κώστα, ακούγοντας σας και την εισαγωγή σας, πολύ καλή κατά τα άλλα, θυμήθηκα την υπόθεση της Πάφου. Όπου ακούμε κάποια μέλη του Δημοτικού Συμβουλίου να λένε ότι, ξέρετε, συμβαίνουν πράγματα στην Πάφο, αλλά μην νομίζετε ότι είναι μόνο εδώ. Είναι και σε όλα τα άλλα δημοτικά συμβούλια όλων των πόλεων. Απλώς εδώ κάναμε αυτό που λέτε, σπάσαμε το απόστημα, βρεθήκαμε ορισμένοι. Δηλαδή, το ότι συμβαίνουν και συνέβαιναν τόσα χρόνια δεν μας τιμά. Μα δεν διαφωνεί κανένας. Αυτό που θέλω να πω, ούτε και να το αποδεχτούμε επειδή συνέβαιναν πολλά χρόνια γιατί να γίνει. Αυτή τη φορά έγιναν συγκεκριμένες επώνυμες καταγγελίες και από εκεί, από την κορυφή του Παγόβουνου, μέρα με τη μέρα, εξετάζοντας αυτές τις ιστορίες, βλέπουμε ότι δυστυχώς υπάρχουν πολλές υποθέσεις σε πολλές ομοσπονδίες, όχι μόνο στην Ομοσπονδία Καλαθόσφαιρας, οι οποίες βγαίνουν τώρα στην επιφάνεια. Άρα εκτός της μίας υπάρχουν κι άλλες. Βεβαίως. Αυτό που θέλω να πω, αγαπητέ Πάρη, είναι ότι το πρόβλημα είναι ακόμα μεγαλύτερο. Και είναι μεγαλύτερο διότι αυτή τη στιγμή, για παράδειγμα, στον ΚΟΑ, έχει σταλεί μια επιστολή από το Γενικό Επιτελείο Εθνικής Φρουράς, από το Υπουργείο Άμυνας, με την οποία γίνεται αναφορά ότι έχουν μπει σε όλα αυτά που ανάφερε ο Γιώργος προηγουμένως, να έχουν δηλαδή υπηρεσιακά, να έχουν προνομιακή μεταχείριση, κάποιοι στρατεύσιμοι οι οποίοι αυτή τη στιγμή στην Εθνική Φρουρά είναι βοηθητικοί. Είναι Ι3 και το Ι4. Δεν μπορούν δηλαδή να ασκηθούν, δεν μπορούν να κάνουν οτιδήποτε. Είναι βοηθητικοί, γνωρίζουν όλοι τι σημαίνει αυτό, ενώ παράλληλα παίρνουν υπηρεσιακά για να κάνουν προπονήσεις. Υπάρχουν περιπτώσεις πέραν της Ομοσπονδίας Καλαθόσφαιρας. Για παράδειγμα, γνωρίζω ότι έγιναν για άλλα αθλήματα. Τέλος πάντων, να μην αναφέρουμε. Συγγνώμη, κύριε Κώστα, εμάς εκ πρώτης όψεως μας φαίνεται ότι εδώ παραμβαίνει ο Γενικός Εισαγγελέας. Τι θα έπρεπε να παρέμβει ο Γενικός Εισαγγελέας? Ή δηλαδή αυτοί που διέγνωσαν Ι3 και Ι4 δεν ξέρουν να κάνουν τη δουλειά τους, ή σκοπίμως διέγνωσαν άλλα πράγματα, ή ξαφνικά, ενώ είναι Ι3 και Ι4, μπορούν να έχουν διπλές δυνατότητες και τη μια να είναι Ι3 Ι4 και τα άλλη να θρούν. Από την άλλη μπορούν να κάνουν προπόνηση. Τα παραλέμε, κύριε Προκοπίου? Ναι, έχουμε μια διαφορά, κύριε Προκοπίου, να το διευκρινίσω, γιατί από την εμπειρία των 30 χρόνων στο στρατό ξέρω πολύ καλύτερα πράγματα.
δεν σημαίνει ότι ο βοηθητικός, φίλε Κώστα, ο Ι3, Ι4 δεν μπορεί να αθληθεί ή δεν μπορεί να είναι αθλητής και να μην παίρνει υπηρεσιακά. Όχι. Παίρνουν και με βοηθητική, που οι οποίοι είναι Ι3, Ι4 υπηρεσιακά, διότι η κάθε πάθηση είναι ανάλογα. Δεν σημαίνει αν έχει κάποιο πρόβλημα ανακοής. Το έναν του το αυτή περιβεί. Δεν μπορεί να αγωνιστεί, να είναι ποδοσφαιριστής ή να μην μπορεί να είναι άλτης ή να μην είναι σωστίβο. Λέω κάποια πράγματα ότι δεν σημαίνει να μην δώσουμε σε αυτή την εικόνα. Γι' αυτό σας το λέω και επίσημα ότι και πολλά παιδιά στρατιώσιμοι, οι οποίοι είναι και βοηθητικοί, ανάλογα της πάθησης. Αν έχει κάποιος πρόβλημα με τα πόδια του, σίγουρα δεν θα πάρει. Δεν θα μπαίνει στην κατηγορία να είναι αθλήτης. Υπάρχουν και αθλητές οι οποίοι ανάλογα με την ικανότητα τους, έτσι ονομάζεται στο στρατό, διότι ξεκινούμε η ικανότητα 1, Ι1 είναι κανονική. Από 2, 3 και 4 είναι ανάλογα με την πάθηση που έχει. Αγαπητέ πάρε, αυτό που θέλω να πω είναι ότι, για να ολοκληρώσω, υπάρχει ενώπιον του αυτή τη στιγμή αυτή η επιστολή του ΙΕΦ που ζητά διερεύνηση όλων αυτών των υποθέσεων. Εμείς ως Επιτροπή, από την περασμένη φορά που συζητήσαμε το θέμα αυτό, ζητήσαμε όλη η καταλογή όλων των αθλητών, όλων των ομοσπονδιών να επανεξεταστούν. Αυτό ζήτησε ο αρχηγός της Εθνικής Φρουράς στην περασμένη συνεδρία. Λοιπόν, από εκεί και πέρα δεν είναι δυνατόν να βλέπουμε περιπτώσεις όπου κάποιος δεν είχε καν δελτίο υγείας, δηλαδή δεν είναι καν αθλητής, και να μπαίνει σε κατάλογο επιλέκτων ή διεθνών ή οτιδήποτε άλλο. Επαναλαμβάνω, υπάρχουν και άλλες καταγγελίες ενώπιον του ΚΟΑ και ο ΚΟΑ οφείλει, πέραν των δύο ερευνών που έχει κάνει, αγαπητέ πάρη, τις οποίες πήραμε, έχουμε μελετήσει και τώρα ακούσαμε, δηλαδή είχαμε φύγει μόλις εδώ στην Επιτροπή και δεν ακούσαμε τις δηλώσεις του Πρόεδρου, ότι θα προχωρήσει να τα στείλει στο Γενικό Εισαγγελέα. Εμάς η θέση μας είναι ότι ο πρόεδρος που πρέπει να στείλει αυτές τις έρευνες, αγαπητέ πάρη, είναι η αρμόδια αρχή που τις έχει κάνει. Δηλαδή ο Κυπριακός Οργανισμός Αθλητισμού αυτή τη στιγμή που έκανε 2 έρευνες για 2 αθλητές. Εάν κρίνει ο ΚΟΑ ότι υπάρχει κάτι με αυτό, πρέπει ή άμεσα να το στείλει στο Γενικό Εισαγγελέα για να δούμε ακριβώς τι συμβαίνει. Αλλά δεν πρέπει να μείνουμε. Αλλά μας είπετε ότι και εσείς ως Επιτροπή αυτό θα πράξετε. Παραλαμβάνω, έχουμε φύγει με τη λήξη της συνεδρίας. Με αυτήν την εικόνα ότι θα το πει ο κύριος Βαρνάβα. Του κύριου Βαρνάβα τις έχουμε ακούσει τώρα από τον κύριο Καπαρή. Εν πάση περιπτώσει, πολλά πρέπει να γίνουν. Αναφέρθηκε προηγουμένως στο ζήτημα των υποτίθετων κριτηρίων. Έχει βάλει τώρα ο ΚΟΑ κάποια κριτήρια. Θεωρούμε σωστή την κίνηση, την απόφαση που έχουμε πάρει σήμερα, αυτά τα κριτήρια να συναποφασιστούν μαζί με το Υπουργείο Άμυνας και το ΓΕΦ, όχι μόνο από τον ΚΟΑ. Θεωρούμε επίσης ότι το πρωτόκολλο συνεργασίας ΚΟΑ, Υπουργείου Άμυνας και ΓΕΦ, το οποίο υπογράφηκε το 2010, χρήζει αναθεώρηση. Υπάρχουν κενά, κύριε Ποταμίδη, σε αυτό το μνημόνιο, σε αυτό το πρωτόκολλο, το οποίο δυστυχώς κάποιοι τα εκμεταλλεύονται. Επίσης, αυτό που θέλω να πω είναι ότι δεν πρέπει να στοχοποιούμε ούτε φυσικά πρόσωπα, ούτε θεσμούς, ούτε κάποιες ομοσπονδίες. Αυτό το πρόβλημα υπάρχει δυστυχώς παντού. Και αν θα προχωρήσουμε, αφού έσπασαν τα αποστήμα, να καθαρίσουμε την πληγή, πρέπει να φτάσουμε μέχρι τέλους σε όλες τις ομοσπονδίες. Και το κυριότερο απ' όλα, να βάλουμε όλες εκείνες τις ασφαλιστικές δικλείδες που απαιτούνται, είτε στο πρωτόκολλο είτε στα κριτήρια, έτσι ώστε αυτά τα φαινόμενα, αγαπητέ πάρη, να μην επαναληφθούν. Μόνο για 15 δευτερόλεπτα. Αυτό το ζήτημα, αυτό το πρόβλημα, δυστυχώς επηρεάζει τους αθλητές που δικαιούνται υπηρεσιακά και τελικά δεν παίρνουν, γιατί δεν μπορούν να μπουν στον κατάλογο τόσοι πολλοί. Και τελικά χάνουν τις προπονήσεις τους, χάνουν το μέλλον τους στον αθλητισμό, αλλά να μην ξεχνούμε και όλους τους άλλους οι οποίοι δεν έχουν φυγοστρατήσει, επέλεξαν να υπηρετήσουν και αυτή τη στιγμή βλέπουν κάποιον ο οποίος δεν είναι καν αθλητής, αλλά 6 μέρες την εβδομάδα πάει στο σπίτι του για προπονήσεις. Κύριε Μιχαηλίδη, μπορούμε να βάλουμε ένα τέρμα σε όλα αυτά και να πείσουμε τον πατέρα, την μητέρα και τον νεαρό που μας ακούει ότι τέρμα σε αυτά? Όλοι υπηρετούμε ισότιμα ή θα πάει με μία από τα ίδια ότι στην Κύπρο είμαστε και τα ίδια θα γίνουν και τα παιδιά ορισμένων θα ευνοούνται όπως ευνοούνται τα περισσότερα χρόνια? Να σας απαντήσω αμέσως, κύριε Ποταμίδη, αφού κάνω μια πολύ μικρή εισαγωγή. Ναι. Τα θέματα είναι 2. Είναι ένα που έχουμε γράψει σαν κοινοβουλευτική ομάδα του Δημοκρατικού Συναγερμού και έχει συνυπογράψει και ο Γιώργος Προκοπίου, που αφορά το πρωτόκολλο αυτό που ετοιμάστηκε το 10 μεταξύ ΚΟΑ και ΓΕΦ, Υπουργείου Άμυνας, και το οποίο χρήζει αλλαγών. Έχουμε ετοιμάσει ένα
μια εμπεριστατωμένη μελέτη τετρασέλιδη, την οποία υποβάλαμε. Σήμερα ακούσαμε και από την ΚΟΠ που ήταν εκεί παρούσα, και από τον ΚΟΑ και από το ΓΕΦ, ότι συνηγορούν και συνυπογράφουν τις εισηγήσεις μας αυτές, και εμείς θέλουμε να προχωρήσουμε. Αυτό είναι το ένα θέμα. Για παράδειγμα, ο λόγος αθλητών που μιλήσατε προηγουμένως, πρέπει να σας πω ότι γι' αυτόν δεν υπάρχει αμφισβήτηση, γιατί είναι ατομικά αθλήματα και τα κριτήρια είναι μετρήσιμα. Αν ο Πάρης Ποταμίδης πηδήξει 2 μέτρα στο άλμα εις ύψους, για παράδειγμα, αυτόματα μπαίνει στον λόγο αθλητών. Όμως όπως είναι σήμερα το σύστημα, με ένα λόγο αθλητών αριθμού 1030 τόσων στη Λευκοσία, δεν εξυπηρετεί, κύριε Ποταμίδη. Και εμείς εισηγηθήκαμε, για παράδειγμα, να γίνουν παραρτήματα του λόγου αθλητών, 4-5 άτομα πόσοι είναι σε κάθε πόλη, για να προπονούνται, γιατί μας είπαν να έρχονται οι προπονητές Λευκοσία. Αυτό δεν γίνεται. Τα παιδιά δεν μπορεί να φεύγουν η ώρα 9, να πηγαίνουν 12, να γυρίζουν πίσω Λευκοσία, ένα στην Πάφο και ένα στη Λεμεσό κλπ. Λοιπόν, αυτό είναι ξεχωριστό. Το δεύτερο θέμα είναι αυτές οι καταγγελίες που είδαν το φως της δημοσιότητας και έγιναν, ερευνήθηκαν και συζητήθηκαν στην Επιτροπή Άμυνας. Και πράγματι έχουν δυσφημίσει κυρίως το άθλημα, αλλά και τον αθλητισμό γενικότερα. Όχι, και την πολιτεία και την εθνική φρουρά και την αξιοπιστία όλων, κύριε Μιχαηλίδη. Όμως, δεν είναι θέμα πρέπει να σας πω, τους αθλητές. Κύριε Ποταμίδη, έχετε δίκιο. Όμως, ο σχεδιασμός αυτός δεν πρέπει να πληγεί στη βάση του και στην ουσία του, γιατί είναι πολύ σημαντικός. Τα παιδιά φεύγουν από το σχολικό αθλητισμό και είναι μια μεταβατική σημαντική περίοδος ο στρατός, και θέλουμε να βοηθήσουμε τους αθλητές να συνεχίσουν να αθλούνται, να καταπολεμήσουμε και τη φυγοστρατεία μέσω αυτού του σχεδιασμού και να τον τελειοποιήσουμε. Κάποιοι δυστυχώς βρήκαν παραθυράκια, φεγγίτες, κάτι και μπήκαν. Εμείς τώρα, και χαιρετίζουμε το ότι ο Κυπριακός Οργανισμός Αθλητισμού θέσπισε νέα κριτήρια, έβαλε ασφαλιστικές δικλείδες και έκλεισε, ναι. Στην απάντησή σας, στο ερώτημά σας, με συγχωρείτε, η απάντηση είναι ναι, έκλεισαν αυτά. Δεν πρόκειται να ξαναγίνει, γιατί τώρα θα υπάρχει αυστηρός έλεγχος. Ευθύνονται πολλοί για το τι έγινε. Σας προειδοποιούμε, κύριε Μιχαηλίδη, και τους άλλους προσκεκλημένους. Θα φυλάξουμε το βίντεο. Και αν υπάρξει νεότερη περίπτωση, θα σας ξανακαλέσουμε και θα παίξουμε τις σημερινές δηλώσεις σας. Ναι. Κύριε Ποταμίδη, δεν έχω κανένα πρόβλημα με αυτό, αφού έχω τον λόγο. Να σας πω το εξής. Εμείς κάνουμε κοινοβουλευτικό έλεγχο. Το ξέρετε εξίσου καλά, αν όχι καλύτερα. Λοιπόν, έχουμε αναδείξει το θέμα και έχουμε απαιτήσει από τον ΚΟΑ να θεσπίσει κανονισμούς. Ο έλεγχος αυτών των καταστάσεων, των καταλόγων, εναπόκειται σε άλλους. Εμείς μόλις διαβλέπουμε κάποιο... Κάτι πάει λάθος, θα παρέμβετε ξανά. Ασφαλώς. Θέλετε να προσθέσετε κάτι πολύ σημαντικό? Να προσθέσω μόνο κάτι και τελειώνω, 10 δευτερόλεπτα. Μάλιστα. Μπλέξαμε και σε μια εσωτερική διαμάχη που ακολούθησε τις εκλογές στην καλαθόσφαιρα και βγήκαν πράγματα έξω και καλά και κακά και σωστά και λάθος. Ναι. Εμείς δεν θα κάνουμε το διαιτή και ούτε έχουμε τοποθετηθεί σαν κοινοβουλευτική ομάδα ότι αυτό το θέμα εμείς το προωθούμε στη Γενική Εισαγγελία. Είναι άλλο το θέμα αυτό. Θα το συζητήσουμε φυσικά στην κοινοβουλευτική μας ομάδα, γιατί δεν θεωρούμε ότι υπάρχει ποινικό αδίκημα. Είναι κάποια άλλα αδικήματα τα οποία πρέπει να κλείσουν μέσα από τις ασφαλιστικές δικλείδες που θα μπουν. Λίγα δευτερόλεπτα παρακαλώ. Κύριε Ποταμίδη, να διευκρινίσω κάτι που αναφέρετε προηγουμένως. Εδώ στα ατομικά... Θέλουμε ακόμη κάτι, διότι θα πάρει το λόγο ο κύριος Μιχαηλίδης ξανά. Τελειώνουμε. Ναι, τελειώνουμε. Ναι, θέλω να πω το εξής, ότι ο σχεδιασμός είναι άριστος, υπάρχουν παράθυρα που πρέπει να κλείσουν, να μην τορπιλήσουμε αυτό το σύστημα που υπάρχει, ούτως ώστε τα παιδιά να συνεχίσουν να αθλούνται. Θέλω και ακόμη κάτι, μια πρόβλεψη για απόψη με τον Απόλλωνα, τι προβλέπετε? 2 λόγια παρακαλώ. Με ρωτούσαν συνέχεια και στην Βουλή. Δεν θα πάθει πανολευθερία ο Απόλλωνας. Αν χάσουμε, θα είναι στο τσακ. Μάλιστα. Λίγα δευτερόλεπτα παρακαλώ. Όμως είμαι αισιόδοξος. Αγαπητέ κύριε Ποταμίδη. Όπως τα stress test της οικονομίας, όλα πάνε καλά. Όπως ρωτούσατε προηγουμένως και θα παίξετε ξανά αυτή την εκπομπή για αυτά. Εδώ είναι δύο οι παράγοντες. Τα ατομικά αθλήματα δεν έχει κανένα πρόβλημα. Είναι μετρήσιμα, ανάλογα με την απόδοση του κάθε αθλητού παίρνει τόσα μόρια. Αν είσαι Ολυμπιονίκης, τόσα. Αν είσαι
διεθνής τόσα, αν είσαι τάδε, κάμε σε αυτήν την νίκη Ολυμπιακούς ή ανάλογα, αυτό είναι εντάξει. Στα ομαδικά εκεί είναι το πρόβλημα. Διότι στα ομαδικά εμπαίνουν κάποιοι, διότι αυτοί που επιλέγονται να είναι επίλεκτοι ή διεθνείς, κάποιοι τους επιλέγουν. Έχουν 0 Γιώργο Μόρια. Δεν είναι για τα μόρια εγώ λέω. Εγώ δεν λέω για τα μόρια. Και εκεί πρέπει να παίρνουν κάποια μόρια. Εγώ να μπουν και σε αυτούς, έστω πιο λιγότερα. Όταν το ΑΠΟΕΛ, κύριε Ποταμίτη, επιλέγει 4 σωματιακούς, για παράδειγμα, γίνεται να έχουν 0 μόριο. Αντρέα μου, γι' αυτόν συνυπογράψαμε για αυτόν τον λόγο. Αλλά ολοκληρώνω πάρει, γιατί να κλείσω. Εκεί επεμβαίνει ο παράγοντας. Οι προέδροι των ομοσπονδιών, οι ομοσπονδίες, ο ομοσπονδιακός προπονητής. Εκεί. Και γι' αυτό που είπαμε να μπουν αυστηρότατα κριτήρια, να μπουν ασφαλιστικές δικλείδες. Διότι τώρα μπορείς να ελέγχεις αυτόν που έβαλζαν ότι ήταν διεθνής και να μπορείς να ελέγχεις και τα φύλλα αγώνος της εθνικής ή της σωματιακούς. Του αγωνίστηκε η ομάδα του, αν πράγματι αγωνίστηκε. Και δεύτερο, το δελτίο υγείας. Βλέπετε, ήταν επίλεκτος κάποιος και δεν είχε δελτίο υγείας. Άρα δεν δικαιούταν να μπει σε οποιοδήποτε στίβον ή οτιδήποτε. Άρα υποχρεωτικά πρέπει να πάρθουν αυτές οι ασφαλιστικές δικλείδες. Η εθνική φρουρά δημιουργήσει πολλά προβλήματα. Ένα από το πιο σοβαρό της πρόβλημα είναι η φυγοστρατεία. Δεν πρέπει δηλαδή εμείς αυτή την αδικία, εις βάρος δηλαδή που γίνεται αυτών των παιδιών που έχουν αποφασίσει να υπηρετήσουν, πρέπει να την καταπολεμήσουν. Πρέπει να βρούμε τρόπο σαν πολιτεία αυτό το πρόβλημα να σταματήσει, γιατί επαναλαμβάνω, είναι κρίμα για τους αθλητές που θέλουν να αθληθούν και δεν βρίσκουν χώρο σε αυτούς τους περιβόητους καταλόγους, αλλά και σε όλους αυτούς οι οποίοι και που δικαιούνται και που χάνουν το μέλλον τους και σε όλα αυτά τα παιδιά τα οποία υπηρετούν και βλέπουν όλες αυτές τις αδικίες γύρω τους. Εμείς έχουμε καθήκον να ξαναπαίξετε την εκπομπή σας, μόλις υπάρξει το οποιοδήποτε πρόβλημα ξανά, να ξαναεπέμβουμε. Και να έχουν όλοι τις ίδιες ευκαιρίες. Να μπουν σε αυτούς τους καταλόγους. Ότι οι αρμόδιοι θεσμοί, αγαπητοί επάροι, θα παίζουν πλέον τον ρόλο τους σωστά. Κύριε Προκοπίου, κύριε Κώστα, κύριε Μιχαηλίδη, ευχαριστώ πολύ για την παρουσία στην εκπομπή.